Θα διαβάσουμε, αδελφοί, από το Λόγο του Θεού στην αρχή από την επιστολή προς Γαλάτες, το τελευταίο κεφάλαιο, το έκτο κεφάλαιο, και από το εδάφιο 11. Γαλάτες, κεφάλαιο 6, σίγμα, εδάφιο 11. Δέστε με πόσο μεγάλα γράμματα σας έγραψα με το δικό μου το χέρι. Όσοι θέλουν να αρέσουν σύμφωνα με τη σάρκα, αυτοί σας αναγκάζουν να κάνετε την περιτομή. Μόνο και μόνο για να μην καταδιώκονται εξαιτίας του Σταυρού του Χριστού. Επειδή ούτε αυτοί που κάνουν την περιτομή τηρούν τον νόμο, αλλά θέλουν εσείς να κάνετε την περιτομή για να έχουν καύχηση στη σάρκα σας. Σε μένα όμως μη γέννητο να καυχόμαι παρά μονάχα στο Σταυρό του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, διαμέσου του οποίου ο κόσμος σταυρώθηκε ως προς εμένα και εγώ σταυρώθηκα ως προς τον κόσμο. Επειδή στον Ιησού Χριστό ούτε η περιτομή έχει κάποια ισχύ, ούτε η ακροβιστία, αλλά έχει ισχύ η καινούρια κτήση. Και όσοι περπατήσουν σύμφωνα με αυτόν τον κανόνα, ειρήνη είναι πάνω σε αυτούς και έλεος και πάνω στον Ισραήλ του Θεού, στο λαό του Θεού. Και ακόμα θα διαβάσουμε ένα εδάφιο από τη δεύτερη επιστολή προς Κορινθίους. Πάμε λίγο προς τα πίσω, το προηγούμενο αμέσως βιβλίο της Καινής Διαθήκης, Β' Κορινθίους, κεφάλαιο 11, ΙΑ, το εδάφιο 30. Αν πρέπει να καυχόμαι, θα καυχηθώ σε αυτά που έχουν σχέση με τις ασθένειές μου. Αν πρέπει να καυχέμαι, θα καυχηθώ σε αυτά που έχουν σχέση με τις ασθένειές μου. Πολλές φορές αναρωτιόμαστε για τον εαυτό μας ποιοι είμαστε στα αλήθεια. Σίγουρα αναρωτιόμαστε και για τους άλλους, προσπαθώντας να καταλάβουμε τι κρύβουν, τι έχουν μέσα τους, ιδιαίτερα κάποιους με τους οποίους είμαστε κοντά, άρα και η παρουσία τους και η ζωή τους μας επηρεάζει, ή κοντά σε κάποιους που εμείς αγαπούμε και νοιαζόμαστε. Αλλά πρώτα απ' όλα πρέπει να μάθουμε και να καταλάβουμε και να καταφέρουμε να διαβάσουμε τι κρύβεται μέσα στον ίδιο μας τον εαυτό. Υπάρχει μια πάρα πολύ σοφή παροιμία, η οποία προσεγγίζει με πάρα πολύ σωστό τρόπο το ερώτημα αυτό. Και την ξέρετε όλοι, είμαι σίγουρος. Δείξε μου το φίλο σου για να σου πω ποιος είσαι. Και θα απαντήσω εγώ που μου λες δείξε μου το φίλο σου. Άμα σου δείξω το φίλο μου, σου δείχνω τον εαυτό μου. Δεν μπορείς να δεις τον εαυτό μου όπως θα δεις το φίλο μου, δες σε μένα. Αλλά κάτι άλλο κρύβει αυτή η σοφή ρίση. Δείξε μου αυτό που αγαπάς. Δείξε μου αυτό με το οποίο θέλεις να μοιάσεις. Δείξε μου αυτό που έχεις στη ζωή σου και που θέλεις να έχεις στη ζωή σου. Για να καταλάβω τι επιλέγεις, τι διαλέγεις, με τι διαλέγεις να γεμίσεις τη ζωή σου. Με ποιους ανθρώπους, με ποιους στόχους, με ποιες συνήθειες, με ποιο περιεχόμενο. Και αφού λοιπόν μου δείξεις αυτά που θέλεις, μετά να μου δείξεις, να πω εγώ στον εαυτό μου, να σου δείξω, εαυτέ μου, αυτά που έχω και για τα οποία καμαρώνω. Γιατί δεν καμαρώνω για όλα όσα έχω, ούτε καμαρώνω για όλα όσα θέλω. Αλλά αυτά για τα οποία καμαρώνω και καυχέμαι είναι αυτά που έχουν μια ξεχωριστή θέση στην καρδιά μου. Και όταν τα σκέφτομαι και όταν τα διηγούμε και τα αναφέρω είτε στον εαυτό μου είτε στους άλλους, είναι αυτά τα οποία μου δίνουν αξία. Είναι αυτά που με κάνουν να αισθάνομαι ότι έχω κάποια αξία. Είναι αυτά τα οποία με κάνουν να αισθάνομαι δυνατός και μαζί με αυτά να νιώθω ασφαλής. Είναι αυτά που με ορίζουν, αυτά για τα οποία καυχέμαι. Είναι αυτά που με ορίζουν ως άνθρωπο και είναι αυτά τα οποία με ξεχωρίζουν από τους άλλους ανθρώπους, καθώς έχουν μια ιδιαίτερη θέση στην καρδιά μας. Έχετε ακούσει μια πάρα πολύ ελληνικότατη λέξη, δεν ξέρω αν τη λέγατε στο χωριό πάνω, αλλά λέγεται reunion. Λέει, τι είπα να πει, είμαστε στο σχολείο μαζί ή στο πανεπιστήμιο και μετά από 30 χρόνια, 40 χρόνια κάνουμε ένα reunion, επανένωση, και μαζευόμαστε την τάδε μέρα, την τάδε ώρα να μαζευτούμε. Και τώρα σκέφτεσαι, θα πάω εκεί πέρα. Πώς είμαι?
μοιάζω καθόλου, θα με αναγνωρίσει κανένας, γιατί τόσα χρόνια έχουν περάσει από πάνω μου, μπορεί καν να μην με αναγνωρίσει κανένας. Αλλά αυτό είναι το λιγότερο πρόβλημα. Το πιο μεγάλο πρόβλημα είναι τι θα τους πω, τι έχω καταφέρει στη ζωή μου, τι έχω το οποίο θα καυχηθώ γι' αυτό και το οποίο θα με ξεχωρίσει από τους υπόλοιπους. Και κάτι το οποίο δεν θα το έχει πετύχει κάποιος άλλος, ώστε εγώ να είμαι και να φανώ στα μάτια μου καλύτερος. Σε κάποιον αρέσουν πάρα πολύ τα γρήγορα αυτοκίνητα. Τα αυτοκίνητα πες. Πιο πολύ έχουμε εδώ ανάμεσά μας αυτοκίνητο, τουλάχιστον ένα σε κάθε σπίτι. Τουλάχιστον ένα. Και εντάξει, μου αρέσει, αλλά δεν είναι αυτό για το οποίο θα καυχηθώ και ας πω όλα έξω να σου δείξω. Σε κάποιον αρέσουν τα λεφτά, αλλά δεν καυχιόνται όλοι στα λεφτά που απέκτησαν. Σε όλους αρέσει να έχουν φίλους. Για κάποιους όμως έχουν μια ιδιαίτερη θέση στη ζωή τους. Κάποιος που με διάλεξε να είμαι φίλος δικός του. Σε κάποιους αρέσει να διαβάζουν, να σπουδάσουν. Κάποιοι όμως ιδιαίτερη θέση έχει το πτυχίο που πήρανε, οι σπουδές που κάνανε, όλα αυτά τα οποία τους ξεχωρίζουν από τους υπόλοιπους. Κάποιος άλλος καυχέται στην οικογένειά του. Ήθελα να αποκτήσω μια οικογένεια και τώρα μάλιστα, τώρα που μαζευτήκαμε μετά από 30 χρόνια, να σας πω εγώ, ο άντρας μου, η γυναίκα μου και πώς περνάμε και πόσο αγαπημένοι είμαστε και τα παιδιά μας και έχουν πάει, δίνουν τώρα πανελλήνιες και θα είναι στο πανεπιστήμιο και προχωράνε στο δεύτερο πτυχίο. Να σας πω εγώ, αυτά που μου αρέσουν, αυτά που θέλω, αυτά τα οποία κρατάνε μια ιδιαίτερη θέση στην καρδιά μας, αυτά για τα οποία εγώ καυχέμαι. Και επειδή η καύχηση αυτή έχει κυρίαρχο στοιχείο, όπως είπαμε, τον εαυτό μας, είναι σημαντικό να ξεχωρίσουμε ότι δεν έχει σημασία μόνο, δεν καυχέμαι μόνο για αυτό το οποίο έχω, αλλά καυχέμαι ιδιαίτερα για τον τρόπο με τον οποίο το απέκτησα. Κοίταξε να δεις. Να σου πω, εδώ που μιλάμε, να σου πω και τον αριθμό, πόσα ψηφία έχει ο λογαριασμό μου στην τράπεζα. Αλλά ξέρεις κάτι, δεν κέρδισα κάποιο λαχείο και έτσι αποτύχει, αλλά δούλεψα σκληρά και αγωνίστηκα. Και να σου πω και για τα πτυχία που είχα, αλλά δεν ήρθαν έτσι. Περπατούσα στο χωριό μέσα στα χιόνια μισή ώρα, μία ώρα για να πάω στο σχολείο, αλλά επέμεινα και δεν είχαν οι γονείς μου, αλλά τα κατάφερα τελικά και κοίταξε που έφτασα. Αδελφοί, είμαι πεπισμένος πως τη μέρα εκείνη μπροστά στο βήμα του Κυρίου δύο θα είναι οι ερωτήσεις, οι οποίες στην ουσία είναι μία, στις οποίες θα πρέπει να απαντήσουμε και οι οποίες θα απαντηθούν, θα φανερωθούν και θα αποκαλυφθούν. Ποιος ξέρει τις καρδιές μας, ερευνά νεφρούς και καρδιές, ξέρει ακριβώς τι έχουμε, ξέρει ακριβώς τι θέλουμε στην καρδιά μας, ξέρει ακριβώς τι έχουμε βάλει πρώτο, σε ποια πράγματα έχει κολλήσει η καρδιά μας και ξέρει ακριβώς που είναι και η καύχησή μας. Εκείνη την ημέρα θα αποκαλυφθεί που είχαμε βάλει την καρδιά μας. Που η καρδιά δεν είναι ηλεκτροκαρδιογράφημα και τρίπλεξ, η καρδιά μας είναι η πίστη μας, η καρδιά μας είναι η ελπίδα μας, η καρδιά μας είναι η αγάπη μας. Γιατί δεν θα μας ρωτήσει εκεί ο Κύριος, θα μας δείξει ένα βίντεο με αυτά που κάναμε και με αυτά που σκεφτόμασταν. Δεν χρειάζεται να χάνουμε τόσο πολύ χρόνο. Θα αποκαλυφθεί, γιατί από εκεί πέρα προέρχονται όλα όσα κάναμε, όλα όσα λέμε, όλα όσα σκεφτόμαστε και ζούμε, η καρδιά μας, που έχουμε βάλει την καρδιά μας, και δεύτερον, που είναι η καύχησή μας. Ο Λόγος του Θεού το ξεκαθαρίζει, δεν θα μπει στον ουρανό καθένας ο οποίος λέει Κύριε, Κύριε. Μα εγώ είπα, δεν θα μπει στον ουρανό καθένας ο οποίος έκανε κηρύγματα στους άμβονες, στους δρόμους ή στις πλατείες, ούτε κάποιος ο οποίος έκανε θαύματα πολλά. Και σίγουρα δεν θα μπουν όσοι τους άρεσε και το θέλησαν και το διάλεξαν για τη ζωή τους να έχουν μια ηθική ζωή. Και διάλεξαν να έχουν μια ζωή η οποία θα ακολουθεί κάποιους συγκεκριμένους κανόνες και νόμους. Και όχι μόνο επέμειναν σε αυτούς με μια συνέπεια και επιμονία παράμιλη, αλλά παράλληλα δίδαξαν και ίσως υποχρέωσαν και άλλους
πολλούς ακόμα να τηρήσουν αυτούς τους κανόνες, αυτούς τους νόμους μίας ηθικής ζωής. Στον ουρανό θα μπουνε και θα είναι αυτοί που αγάπησαν με όλη τους την καρδιά τον Ιησού Χριστό. Θα μπουν αυτοί οι οποίοι συντριμμένοι από το βάρος της αμαρτίας και της ενοχής τους αγκάλιασαν το σταυρό του Χριστού, όχι ως σύμβολο, όχι ως ιστορικό γεγονός πριν 2.000 χρόνια, ένα σταυρό ο οποίος στάθηκε το όργανο, όπου σταυρώθηκε ο κόσμος ως προς εμένα, εγώ ως προς τον κόσμο. Αγκάλιασαν τον σταυρό και πέθαναν δια της μετάνοιας, της ταπείνωσης, της συντριβής, για να ζήσουν. Λέγανε για τον Παύλο ότι μάλλον αυτό που γράφει στο εδάφιο 11, Γαλάτας κεφάλαιο 6, είναι επειδή μάλλον είχε κάποιο πρόβλημα με τα μάτια του και όταν προσπαθούσε να γράψει έγραφε με πάρα πολύ μεγάλα γράμματα και δεν ήταν και άφθονο το χαρτί που είχαν τότε, ό,τι είχαν και γράφανε, αλλά αυτό μπορούσε, αυτό έκανε. Δέστε με πόσο μεγάλα γράμματα σας έγραψα με το δικό μου το χέρι. Και λένε οι μελετές ότι αυτό είναι μια ξεκάθαρη απόδειξη της γνησιότητας της επιστολής αυτής προς τους Γαλάτες. Με μεγάλα γράμματα. Μην κάνουμε το λάθος. Υπάρχουν κάποιοι που θέλουν να αρέσουν στον εαυτό τους, στη σάρκα τους, και υπάρχουν κάποιοι ακόμα που θέλουν να έχουν καύχηση στη σάρκα τους μέσα από κάποιους άλλους. Θα ακολουθείτε αυτό, θα κάνετε αυτό. Πρόσεξε. Μπορεί να το θέλεις, μπορεί να καυχέσαι γι' αυτό μπροστά ακόμα στον Θεό και στους άλλους, και να είναι αυτό το οποίο σε ορίζει και σε ξεχωρίζει από τους άλλους. Αλίμονο, μη γέννητο. Δεν είναι παιχνίδι. Είναι η αιωνιότητα. Είναι η ζωή μου. Είναι η αιωνιότητα η οποία παίζεται αυτή τη στιγμή. Πού έχεις την καύχησή σου? Μη γέννητο να καυχέμαι παρά μονάχα στο σταυρό του Ιησού Χριστού. Γιατί στον Ιησού Χριστό δεν έχει καμία ισχύ ούτε η ακροβιστία ούτε η περιτομή. Ούτε αν το κάνεις, ούτε αν δεν το κάνεις. Ούτε αν έβαλες αυτόν τον κανόνα στη ζωή σου και τον ακολούθησες, ούτε όχι. Ούτε αν όχι, δεν τον ακολούθησες. Στον Ιησού Χριστό έχει αξία η καινούρια κτήση εν Χριστώ Ιησού. Να πεθάνεις για να ζήσεις. Να πεθάνει το παλιό για να ζήσει το καινούριο. Το κτισθέν εν Χριστώ Ιησού, που θα αυξάνει κάθε μέρα, που θα έρχεται ο Πατέρας και θα είναι εκεί κάθε μέρα και θα ασχολείται, λέει, επιβλέπων μηχανικός, και πηγαίνει για 5 λεπτά κάθε μέρα το πρωί να δει πως πάνε οι δουλειές, πως πάνε οι εργασίες. Καμιά φορά στέλνει και κάποιον άλλον μικρότερο. Ο Πατέρας είναι εκεί μέσα μου κάθε στιγμή να ασχολείται με το έργο της σωτηρίας μέσα μου, γιατί αυτό έχει ισχύ εν Χριστώ Ιησού, η καινούρια κτήση. Και όσοι περπατήσουν, θέλεις κανόνα? Χρειάζομαι κανόνα. Και όσοι περπατήσουν σύμφωνα με αυτόν τον κανόνα, ότι εν Χριστώ εις τον Χριστό Ιησού ισχύει, έχει μόνο η καινούρια κτήση. Σε αυτούς είναι πάνω η ειρήνη, σε αυτούς είναι πάνω το έλεος και η χάρη του Θεού. Γεννηθήκαμε και ζούμε μέσα σε ένα κόσμο ο οποίος βρίσκεται κάτω από την εξουσία του εχθρού του Θεού και εχθρού και των ψυχών μας. Ο Κύριος τον ονομάτισε ο απαρχής ανθρωποκτόνος διάβολος, ο οποίος ονομάστηκε έτσι γιατί θέλει να μας σκοτώσει και θέλει να μας σκοτώσει αιώνια. Πώς θέλει να μας σκοτώσει? Πρώτον, να περάσουν τα χρόνια, να έρθει μια άσχημη αρρώστια και να πεθάνουμε. Δεν είναι αυτός ο τρόπος, γιατί έχει δώσει απάντηση ο Θεός. Ο Κύριος μας αγωνίστηκε επάνω στο σταυρό για μας. Θέλει να μας σκοτώσει κρατώντας μας μακριά από Αυτόν που είναι η ζωή, κρατώντας μας μακριά από την αγάπη Του, η οποία σώζει, η οποία ζωοποιεί, η οποία ελευθερώνει. Και στο έργο Του αυτό φυσικά βρίσκει πρόθυμο σύμμαχο, ποιον λέτε? Την ίδια μας την καρδιά. Την καρδιά μας, η οποία είναι απατηλή, που σημαίνει εξαπατά αλλά και εξαπατιέται,
και υπερβολικά σφόδρα διεφθαρμένη. Πώς θέλει να μας κρατήσει και πώς το πετυχαίνει να μας κρατήσει μακριά από την αγάπη του Θεού? Πολύ συχνά στη μυθολογία κάποιος δεν του άρεσε κάποιος θνητός σε κάποιον από τους θεούς, λέει, και κατέβαινε κάτω και έπαιρνε άλλη μορφή και τον έκανε, τον παραπλανούσε να πέσει σε μια βαριά αμαρτία, σε μια βαριά κακία, άσχημη πράξη, η οποία μετά θα τον στοίχιωνε και δεν θα μπορούσε να γλιτώσει από αυτήν. Δεν το κάνει, δεν είναι αυτός ο τρόπος. Να έρθει, να σε μπερδέψει και να σε εξαπατήσει και να κάνω μια βαριά, μια πάρα πολύ άσχημη αμαρτία και φοβερή. Θέλει να με σκοτώσει, κρατώντας με μακριά από την αγάπη του Κυρίου, προσφέροντάς μου, εγκλωβίζοντάς με και δεσμεύοντάς με σε μια άλλη αγάπη. Η επιθυμία της σάρκας, η επιθυμία των οφθαλμών, η αλαζονία του βίου. Να θέλεις, κάποτε να έχεις, κάποτε να μην έχεις, και κάποιες φορές για κάποια από όλα αυτά να καυχέσαι. Η αγάπη για τον κόσμο, λέει, όποιος αγαπάει τον κόσμο έχει όλα όσα θέλει ή θέλει όσα θέλει. Θέλω ό,τι θέλω εγώ να θέλω. Γίνεται αυτό, φυσικά και γίνεται. Αλλά να ξέρεις, αυτό το ένα που δεν θα έχεις θα είναι η αγάπη του Θεού. Να αγαπάς οτιδήποτε άλλο εκτός από τον Θεό. Να καυχέσαι σε οτιδήποτε άλλο εκτός από το σταυρό του Ιησού Χριστού. Μπορεί να αγαπάς και να καυχέσαι σε κάτι που είναι ηθικό. Η οικογένειά μου, η εφορία μου, οι δηλώσεις μου, τα πάντα, η δουλειά μου, τύπος και υπογραμμός. Στο πανεπιστήμιο όλα αντιγράφουν, εγώ όμως εκεί πέρα ξανά και ξανά, και στο τέλος θα το καυχέμαι κιόλας. Πήρα εγώ ένα κρυστάλλινο πτυχίο, όχι μουτζρωμένο με αντιγραφές και άλλα πράγματα. Ή μπορεί να καυχέσαι σε κάτι ανήθικο. Αν δεν καυχέμαι στο σταυρό του Χριστού, πάνω στον οποίον σταυρώθηκα και πέθανα εγώ ως προς τον κόσμο, ο κόσμος ως προς εμένα, λέει ο Κύριος, η αγάπη του Πατέρα δεν είναι επάνω σου. Μπορεί να θέλω, μπορεί να αγαπώ και να καυχέμαι σε κάτι που είναι ευγενικό ή σε κάτι που είναι κακοποιητικό. Αν δεν είναι στο Χριστό, είναι το ίδιο το αποτέλεσμα. Μπορεί να καυχέμαι σε κάτι που είναι ωφέλιμο, σε κάτι που είναι βλαβερό, σε κάτι που είναι αποδεκτό από τους ανθρώπους, σε κάτι που κερδίζει το χειροκρότημα ή σε κάτι που έχει μόνο την αποδοκιμασία των άλλων. Αν δεν είναι στο Χριστό, δεν είναι τίποτα. Σας βάζουν να κάνετε την περιτομή μονάχα γιατί θέλουν να έχουν καύχηση στη σάρκα σας. Μα το κάνουν γιατί είναι η παράδοση, το κάνουν γιατί είναι ο νόμος του Θεού και ο νόμος του Μωυσή και η περιτομή. Όχι, για τίποτα από αυτά. Ό,τι κι αν λέω, ό,τι κι αν σκέφτομαι, αν είναι για να έχω καύχηση στη σάρκα μου. Το γνήσιο παιδί του Θεού έχει, γι' αυτό είναι γνήσιο, για να είναι γνήσιο και επειδή είναι γνήσιο, μια αγάπη στη ζωή του. Επειδή έθεσες επάνω μου όλη την ελπίδα σου, επειδή έθεσες πάνω μου την αγάπη σου, γι' αυτό θα σε λυτρώσω. Και είναι μια αγάπη η οποία είναι αληθινή, η οποία είναι γνήσια, η οποία είναι δυνατή. Είναι μια αγάπη η οποία και για την αγάπη αυτό ισχύει και όχι μόνο για την πίστη. Όλοι το ξέρετε και το ξέρουμε. Δεν είναι δική μας, είναι καρπός του Πνεύματος του Αγίου. Η αγάπη του Πατρός δεν είναι αυτό, δεν είναι ότι δεν σε συμπαθεί ο Θεός και δεν τρέφει έτσι ευγενικά αισθήματα συμπαθητικά για μένα. Η αγάπη του Πατρός δεν είναι αυτό, καρπός του Πνεύματος του Αγίου μέσα μου. Να με πλημμυρίζει, να με ζεσταίνει η αγάπη του, να ζω μια ζωή αγάπης, και αν θέλετε την περιγραφή Α Κορινθίους κεφάλαιο Ι Γ, κεφάλαιο 13, μια ζωή η οποία είναι καρπός του Πνεύματος του Αγίου που έπεσε στη γη την καλή, απαλλαγμένη από όλα τα πίσω, από όλα τα κάτω, και καρποφόρησε και καρποφορεί σε μια ζωή θαυμαστή. Η αγάπη του Πατρός δεν είναι αυτό, σημαίνει ότι έχει άλλες αγάπες στη ζωή.
Αγαπάει τη σάρκα, η επιθυμία της σάρκας, η επιθυμία των οφθαλμών, η αλαζονία του βίου. Αν είχες την αγάπη του Πατέρα μέσα σου, αν είχα την αγάπη του Πατέρα, θα αγαπούσα αυτά που αγαπάει Εκείνος. Θα καφιόμουν για αυτά τα οποία Εκείνος μου χαρίζει. Θα καφιόμουν για την αγάπη του Θεού. Νομίζουμε και σκεφτόμαστε, πρόσεξε, γιατί η αγάπη του Πατέρα δεν είναι πάνω σου. Και είναι έτσι, με τα φρύδια σηκωμένα, και είναι έτοιμος να σε πετύχει στο ξέφατο και να σου δώσει μία, γιατί σε μισεί. Ποιος είναι δίκαιος? Ο Θεός είναι δίκαιος, ο Θεός είναι αγάπη. Ο Θεός χάρισε σωτήρα, λυτρωτή, να μοιραστεί μαζί μας τη χάρη Του, το έλεος Του, τη δικαίωση των αμαρτιών μας. Δεν έχει σκοπό να σε σκοτώσει, αλλά όμως θέλεις την αγάπη Του. Θέλεις να είναι αυτή η οποία θα κατοικεί στην καρδιά σου και με αυτήν θα ζεις. Το παιδί του Θεού, έχοντας αυτή την αγάπη, απολαμβάνει από τον Πατέρα Θεό τόσα πολλά, τόσες ευλογίες, άφθονα και πολύτιμα. Το παιδί του Θεού θέλει αυτά που θέλει ο Πατέρας Του. Και θυμάστε την ερώτηση, τι θέλεις στην καρδιά σου? Θέλω αυτά που θέλεις εσύ, Κύριε. Θέλω το θέλημα το δικό σου, Κύριε. Και εσύ μου χαρίζεις αυτά τα οποία θέλω. Μου χαρίζεις μια νέα ζωή καρποφόρα, μια νέα ζωή όμορφη, πλούσια, γεμάτη με τον εαυτό σου, μια ζωή γεμάτη πλούσιες πνευματικές εμπειρίες, επεμβάσεις και αποκαλύψεις. Αλλά παράλληλα, ξέρετε, αυτό δεν γίνεται με το πάτημα ενός κουμπιού. Και θυμάστε, είπαμε προηγουμένως ότι καφιέται κάποιος σε κάτι που έχει, αλλά καφιέται και στον τρόπο με τον οποίο το απέκτησε. Και πώς έρχονται αυτές οι ευλογίες στη ζωή του παιδιού του Θεού? Έτσι απλά, με ένα μόνο κουμπί. Χτυπάει το κουδούνι, αλλά είμαστε από το courier, ανοίξτε να βάλουμε στο το πακέτο, να ανέβει πάνω που το παραγγείλατε. Κύριε, εγώ θέλω αυτά, θέλω νέα ζωή, καρποφόρα, όμορφη, πλούσιο, καρπός του Πνεύματος του Αγίου, και αποκαλύψεις και επεμβάσεις. Και καθώς το είπαμε και την Παρασκευή και μου έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση, ήταν ο Παύλος και προσπαθούσε να αποδείξει, του χρειάζονταν τότε στην εκκλησία της Κορίνθου, ποια είναι η θέση του και η σχέση του με τον Κύριο και η αποστολή του. Και άρχισε να λέει, και γνωρίζω έναν άνθρωπο εν Χριστώ πριν από 14 χρόνια, ο οποίος δεν ξέρω στο σώμα, έξω από το σώμα, αρπάχθηκε στον παράδεισο και άκουσε λόγια ανεκλάλητα. Για τον άνθρωπο αυτόν θα καυχηθώ. Για μένα όμως δεν θα καυχηθώ παρά μονάχα στις ασθένειές μου. Γιατί αν καυχηθώ σε αυτά, στα δώρα του, στις αποκαλύψεις, στις επεμβάσεις του, υπάρχει κίνδυνος έξω από την πόρτα. Και ο κίνδυνος αυτός είναι, λέει, η υπερηφάνεια εν Χριστώ, αν υπάρχει κάτι τέτοιο. Αλλά τώρα όμως, καθώς άνοιξαν τα μάτια μου και κατάλαβα ότι αυτό που είναι πιο υψηλό να καυχηθώ δεν είναι ότι πήγα και βρέθηκα, λέει, αρπάχτηκα στον παράδεισο, αλλά το πιο πολύτιμο είναι να κατοικήσει μέσα μου η δύναμη του Χριστού. Γιατί καυχέμαι στη ζωή μου με τον Κύριο? Να καυχηθώ για τότε που ήρθε ο Κύριος και μου αποκάλυψε και είχε μια φοβερή επέμβαση στη ζωή μου. Αυτό είναι το πολύτιμο, ή το πιο πολύτιμο είναι να κατοικήσει μέσα μου η δύναμη του Χριστού? Και ο Λόγος του Θεού μας αποκαλύπτει ξεκάθαρα, και αυτό φανερώθηκε αναντήρητα στη ζωή του Ιησού Χριστού, ότι μέσα μας κατοικεί η δύναμη του Χριστού όταν είμαστε αδύναμοι. Με βαθύτατη ευχαρίστηση λοιπόν θα καυχηθώ περισσότερο στις αδυναμίες μου για να κατοικήσει μέσα μου η δύναμη του Χριστού. Και αν στο reunion θα πρέπει να καυχηθώ σε κάτι, στην επανένωση, θα καυχηθώ σε αυτά που έχουν σχέση με τις ασθένειές μου. Τι θέλω περισσότερο στη ζωή μου? Μια σωστή απάντηση είναι, θέλω το θέλημα του Θεού. Ξέρετε, το θέλημα του Θεού δεν είναι τι θα γίνει
με τις σπουδές μου. Κύριε, μην διαλέξω εγώ στο μηχανογραφικό, πάρε το στο χέρι σου και συμπλήρωσε ποια σχολή εσύ θα με βάλεις. Και αν συμπληρώσω λάθος εγώ, θα τα φέρεις έτσι και τις βάσεις θα με βάλεις εσύ εκεί που θέλεις. Ποιον άντρα, ποια γυναίκα να παντρευτώ, κύριε, εσύ να μου δείξεις κάτι που θα είναι καλύτερο και θα έχει πιο σωστές συνέπειες. Να μην κάνω εγώ τις επιλογές, εσύ να τις κάνεις, κύριε, στη ζωή μου, ώστε να βρεθώ σε μια πολύ καλή κατάσταση. Να ζήσω μια ζωή άνετη και όμορφη. Τα κάνει αυτά ο Κύριος. Αν κάποιος του πει, Κύριε, επέλεξε για μένα, το κάνει, φυσικά και το κάνει. Αλλά ο στόχος του είναι άλλος. Γιατί το θέλημα του Θεού είναι συγκεκριμένο και έχει συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Το θέλημα του Θεού είναι το αγαθό, το θέλημα του Θεού είναι το ευάρεστο, το θέλημα του Θεού είναι το τέλειο. Και όταν του λέω του Κυρίου, Κύριε, για τις σπουδές μου, για τη δουλειά μου, για την υγεία μου, για την οικογένειά μου, θέλω το θέλημά σου, ο Κύριος δεν ακούει τίποτα άλλο, παρά μόνο έχει 3 λέξεις, αγαθό, ευάρεστο και τέλειο, και ένα πρόσωπο. Το θέλημά μου για σένα, μου λέει, που είναι αγαθό, που είναι ευάρεστο, που είναι τέλειο, είναι ο Ιησούς Χριστός. Αυτός να γίνει η ζωή σου. Αυτός να είναι η ζωή σου. Και να γεμίσεις και να μεταμορφωθείς και να κυριευθείς μέσα στη ζωή σου το θέλημα του Θεού, αγάπη, ειρήνη, χαρά, έλεος, καλοσύνη, μακροθυμία, γενεοδωρία, υπηρεσία, ταπεινοφροσύνη, εγκράτεια, υπομονή, το αγαθό, το ευάριστο, το τέλειο. Είναι αυτό το υψηλότερο που ζητάμε από τον Κύριο και είναι έτοιμος να μας το χαρίσει. Γι' αυτό μας χάρισε σωτήρα και λύτρη τον Κύριο, όχι πριν 2.000 χρόνια, τώρα να γίνει αυτός η ζωή μας. Πώς μας το χαρίζει αυτό? Δεν γίνεται με το πάτημα ενός κουμπιού. Θέλει δουλειά, και θέλει δουλειά με επιμονή και επιμονή από τον ίδιο τον Κύριο. Και ο Παύλος το κατάλαβε. Από τότε που ανέβηκα στον παράδεισο και είδα πράγματα τα οποία δεν μπορεί κανείς να τα πει και να τα συλλάβει μέσα στο μυαλό του, και άκουσε λόγια ανεκλάλητα που δεν επιτρέπεται σε άνθρωπο να μιλήσει. Τι φοβερό! Με βαθύτατη ευχαρίστηση λοιπόν θα καυχηθώ περισσότερο στις αδυναμίες μου, γιατί ξέρω ότι δια πολλών θλίψεων πρέπει να εισέλθουμε στη Βασιλεία του Θεού. Γιατί ξέρω ότι η θλίψη εργάζεται υπομονή, η δε υπομονή δοκιμή, η δε δοκιμή ελπίδα. Και πώς θα εργαστεί ο Πατέρας μου μέσα μου την υπομονή, μέσα μου την ελπίδα να την αυξήσει? Πώς θα το κάνει αυτό? Παρά μονάχα μέσα από ένα μονοπάτι που είναι το μονοπάτι της θλίψης. Και είναι η αποκάλυψη, είναι η παρηγοριά, η προσωρινή ελαφριά μας θλίψη εργάζεται σε μας από υπερβολή σε υπερβολή, αιώνιο βάρος δόξας. Τι μου αρέσει, τι θέλω? Το θέλημά σου, Κύριε, θέλω. Αυτό θέλω στη ζωή μου. Το αγαθό, το ευάρεστο, το τέλειο. Πάρα πολύ σωστά. Έχεις κάποιο πρόβλημα με το ότι το αγαθό, ευάρεστο και τέλειο είναι η ζωή του Ιησού Χριστού? Κανένα πρόβλημα, Κύριε. Είναι υπέροχο ο Χριστός να γίνει η ζωή μου, εσύ να μου χαρίσεις τέτοιο χαρακτήρα, να μορφώσεις μέσα μου. Ωραία. Μπράβο. Χαίρομαι πάρα πολύ που το λες αυτό και βλέπω με ειλικρίνεια στην καρδιά σου. Λοιπόν, να ξέρεις, για να γίνει αυτό θα πρέπει να περάσει μέσα από το μονοπάτι των θλίψεων. Άλλωστε, το ξέρεις, αυτός ήταν άνθρωπος θλίψεων και δόκιμος ασθενείας. Πολύ ωραία. Και είδαμε ακόμα 2-3 εδάφια, κομμάτια, και κλείνουμε τώρα την ώρα μας και χαιρετιόμαστε, και το μήνυμα που περνάμε ο ένας τον άλλον είναι, λοιπόν, μην ακούσω κάποιον να γκρινιάξει την επόμενη εβδομάδα. Μην ακούσω κάποιον ο οποίος θα είναι στενοχωρημένος ή θα είναι θλιμμένος. Αδελφέ, ξύπνα το πνευματικό ύπνο που κοιμάσαι. Δεν καφιέσαι στις θλίψεις σου. Να ο Παύλος. Έχεις πνευματικό πρόβλημα, πρέπει να σου δώσουμε λίγο χρόνο ακόμα να προσευχηθούμε όλοι για σένα, καημένε, που ακόμα είσαι και θλίβεσαι. Πού είναι η καλοσύνη, πού είναι το έλεος, πού είναι η συγχωρητικότητα, πού είναι τα σπλάχνα Χριστού, πού είναι το πνεύμα του Ιησού Χριστού?
Το ότι ο Κύριος μας περνάει μέσα από θλίψεις και με βαθύτατη ευχαρίστηση θα ευχαριστιέμαι στις θλίψεις, δεν κάνει να πάβουν, να σταματούν οι θλίψεις να είναι θλίψεις. Δεν το κάνουν αυτό. Αλλά στο ώριμο παιδί του Θεού, το πνευματικό, το γνήσιο παιδί του Θεού, που βλέπει το χέρι του Θεού να εργάζεται, μέσα στη θλίψη έχει υπέρτατη και ύψιστη παρηγοριά. Κύριε, δεν είμαι μόνος μου. Κύριε, αυτό που είμαι τώρα είναι επειδή εσύ εργάστηκες εχθές, πριν 1 μήνα, πριν 1 χρόνο, πριν 10 χρόνια και συνεχίζεις να εργάζεσαι. Μέσα από τις ευλογίες σου, μέσα από τις αποκαλύψεις σου, μέσα από τις επεμβάσεις σου και μέσα από τις θλίψεις σου. Το ότι είμαι μεταμορφωμένος, είμαι άλλος σήμερα από ό,τι ήμουν χθες, σε ευχαριστώ Κύριε, και είναι η υπόσχεσή σου ότι και αύριο θα είμαι άλλος, πιο κοντά σου, με πιο μεγάλη πρόοδο, με πιο έντονη και φανερή τη δύναμή σου μέσα μου και τη χάρη μου, μέσα από τις θλίψεις τις οποίες εσύ μου εμπιστεύεσαι μέσα στη ζωή μου. Αρκεί σε μένα η χάρη σου. Στην αδυναμία μου μέσα η δύναμή σου έρχεται και φανερώνεται μέσα μου και κατοικεί μέσα μου. Είναι οι θλίψεις σαν τα λεφτά στην τράπεζα. Τα αφήνεις μέσα, δεν μπορεί να τα σηκώσεις, είναι υποχρεωτικό, υπάρχει ποινή, είναι κλειδωμένα και συνέχεια έρχονται και σου δίνουν τόκους. Καυχόμαστε στις θλίψεις, γνωρίζοντας ότι η θλίψη εργάζεται υπομονή. Η δε υπομονή δοκιμή, η δε δοκιμή ελπίδα, η δε ελπίδα δεν ντροπιάζει, δεδομένου ότι η αγάπη του Θεού είναι εξεχημένη μέσα στις καρδιές μας, διαμέσου του Αγίου Πνεύματος που δόθηκε σε μας. Τι θέλω στη ζωή μου? Το θέλημά σου, Κύριε. Εσένα, Κύριε, θέλω. Γιατί καυχέμαι στη ζωή μου? Για τον τρόπο με τον οποίο εσύ εργάστηκες μέσα μου και μου χαρίζεις την υπόσχεση τη δική σου. Θυμάμαι ιδιαίτερα και ευχαριστώ, και με αυτό τελειώνουμε, δεν είναι σημειώσεις, ιδιαίτερα και ευχαριστώ τον Κύριο για το σχέδιό του στη ζωή μου και ιδιαίτερα για τα 6 αυτά χρόνια που ήμουν στη Θεσσαλονίκη. Και ξέρετε πάρα πολύ καλά, όταν υπάρχει μια θλίψη και μια στενοχώρια στη ζωή σας, στη ζωή μας, πάντα σκεφτόμαστε να βρούμε ποια είναι η αιτία γι' αυτό, ποιος φταίει γι' αυτό. Γιατί ένας τρόπος να εκτονωθεί μια θλίψη είναι να βρούμε κάποιον ή κάτι να κατηγορήσουμε και να στρέψουμε σε αυτόν ή σε αυτό, η κατάσταση, η κοινωνία, ο άσχημος ο κόσμος, ο κακός ο κόσμος, την οργή μας να εκτονωθεί για να μετριαστεί κάπως νομίζουμε η θλίψη μας. Και θυμάμαι να στέκομαι και ειδικά στην αρχή τόσο δύσκολα και να μην περνάνε οι μέρες και οι ώρες και σου λέει το διάλεξες και αγωνίστηκες γι' αυτό. Και 6 χρόνια είναι ολόκληρη στη ζωή. Όταν είσαι 18 χρονών, 6 χρόνια τώρα είναι τίποτα. Είναι ένα λεπτό, 1 ώρα. Αλλά τότε ήταν ολόκληρη στη ζωή και πώς θα περάσει και πώς θα γίνει και με πόσο κόπο. Και έρχεται η στιγμή και αποφυτείς και έρχεται η στιγμή και σου δίνει το πτυχίο και λες, κοιτάς προς τα πίσω, τι ωραία, σε ευχαριστώ που πέρασα αυτά και δεν ήταν έτσι απλά και εύκολα και ανοιχτός και διάπλατος ο δρόμος. Εκείνη την ημέρα στον ουρανό, τι ήθελες στη ζωή σου, ποια είναι η καύχησή σου? Κύριε, σε ευχαριστώ γιατί εσύ μου εμπιστεύτηκες να περάσω από μονοπάτια δουλειάς του Πνεύματός σου του Αγίου μέσα μου. Δεν θα ήθελες τώρα που τελειώσαν όλα να ήταν πιο εύκολα τα πράγματα? Όχι. Θα ήθελα να ήταν ακριβώς όπως έγιναν. Θα άλλαζες κάτι από το παρελθόν? Όχι, γιατί θα υπήρχε ο κίνδυνος τώρα να μην βρισκόμουν στο ίδιο σημείο που τώρα βρίσκομαι. Μας ρωτάει, μα αυτό που έγινε τότε και αυτό που σε πήρε και στενοχώρησε και μια θλίψη την οποία κουβαλάς ακόμα, τι λες? Είναι αυτό εργαλείο και με βαθύτατη ευχαρίστηση πνευματικά να ήμουν αλλού και πώς θα ήμουνα και θα ήμουν άλλος και ποιος θα ήμουνα. Ευχαριστούμε τον Κύριο και τον δοξάζουμε. Για τον Θεό οι θλίψεις μας παραμένουν θλίψεις και τις βλέπει και τις καταλαβαίνει. Αλλά είναι πολύτιμο εργαλείο στα χέρια του για τα παιδιά τα δικά του,
και θέλουμε και προσευχόμαστε κάθε φορά να μας ανοίγει τα μάτια, γιατί είναι αυτό παρηγοριά και είναι αυτό η ελπίδα μας, η οποία δεν ντροπιάζει. Θεός να ευλογήσει τα λόγια του στις καρδιές μας. Αμήν.